Καλημέρα. Ξεκινάμε σήμερα για ένα road trip. Πόσες ώρες διαδρομή έχουμε σήμερα? 9,5. 9,5 είναι. Χωρίς στάση. Χωρίς στάση. 9,5 χωρίς στάση. 12 με στάση. Πάμε διανυκτέρευση. Νης. Πού είναι το Νης Χαβάη? Στη Σερβία. Πάμε τώρα για καφέδες. Χαίρετε. Χαίρετε. Καλημέρα. Δεν φεύγουμε. Εγώ έρχομαι εσείς. Καφεδάκια. Δεύτερη απαραίτητη στάση. Σε ένα βενζιναδίκο. Μας πειράξε. Εμείς θα γράφουμε τραγούδια για αγάπες και λουλούδια και κάτι στα πρόβλημα. Να ρίξουμε ένα μπερντάκι στο Μιχάλη. Να ρίξουμε ένα κατούρι. Γιατί του τα έχω μαζεμένα. Τι έκανε. Λοιπόν, μ' ακούει η κάμερα τώρα, με γράφει. Το αρχίδι πρωί-πρωί, πώς με ξύπνησε ρε φίλε. Εκεί που έχω τον ανεμιστήρα στους 80 βαθμούς Κελσίου σπίτι σου, έχω τον ανεμιστήρα να κοιμηθώ σαν άνθρωπος και πάει το αρχίδι και μου κλείνει από το γενικό το ρεύμα ρε μαλάκα στο δωμάτιο. Ποιος είναι ο καφές σου, Μιράλη? Εν μέρει έχει ένα δίκιο, αλλά δεν ήμουνα ο αυτούργος αυτού του σχεδίου. Καλά. Μιχάλη, κλειδώνεις. Όχι, βγαίνω, ορίστε, βγήκα. Ορίστε, Θα πάω μπροστά της. Δυο μισή ωρίτες από Θεσσαλονίκη, Άντε πάμε. Καλό μας ταξίδι. Λοιπόν, έχουμε πίσω ένα αυτοκίνητο E75. Έχουμε περάσει Θεσσαλονίκη και πάμε για σύνορα. Και πιάσε βροχή. Όπα. Έχει αναταράξεις. Όπα. Η πτήση δεν είναι καλή, Αλέξη. Είναι σίγουρα λακκούβα αυτό που πιάνω εδώ. Γιατί η Χαβάη? Έχω βρει 40 φορές έτσι. Αν υπολογίσω μαθηματικά μέχρι να φτάσουμε θα έχουν φτάσει 587 φορές. Οπότε σίγουρα θα έχω λακκούβα από εδώ. Να τσιμπήσουμε κάτι, να πάρουμε τι καφέδες θέλετε. Όχι, άστα εκεί. Τι θα κάνουμε αυτά, εσύ, Άλεξ? Να υπολογίσω βρεματάκια μου. Άστα εκεί. Κλειδώσεις. Πού θα πάμε? Τουαλέτα. Ωραία, με κλειδώσεις, δώσ' μου κλειδί. Το θέλω εγώ. Με το παπαμακριτής κλειδώνει αυτό. Εντάξει, ευχαριστώ πάρα πολύ. Πήγαινε μια κατούρι μέσα. Αν ο άνθρωπος έχει γεράσει, αυτά έχει συχνοουρίες. Νάτος. Λοιπόν, εδώ στο καφέ που έχουμε κάτσει, σε μισή ώρα φεύγοντας από εδώ, θα περνάμε τα σύνορα. Θα περάσουμε από τον E75 και περίπου σε 3 ώρες μετά θα είμαστε στο κέντρο των Σκοπίων. Εκεί θα κάνουμε τη στάση, θα δούμε λίγο την πόλη και θα συνεχίσουμε για διανυκτέρευση στο Νης. Λοιπόν, έλεγχος διαβατηρίων και όλα καλά. Λοιπόν, μπήκαμε Σκόπια και πάμε προς το κέντρο. Πάμε να κάνουμε καμία βόλτα γύρω εκεί και συνεχίσουμε το ταξίδι μας για τον Νης. Το μνημείο αυτό είναι αφιερωμένο στο Β' Παγκόσμιο Πόλεμο. Λοιπόν, μπήκαμε στα αμάξι, φεύγουμε για Νης. Δεν είχαμε πολύ χρόνο. Έχουμε ακόμα κανένα 2 ώρες στο αμάξι.
Τελικός μας προορισμός είναι το Νις. Σκόπια ήρθαμε απλά για να πούμε ένα γεια στα Σκόπια, να πιούμε ένα καφεδάκι και συνεχίζουμε την πορεία μας. Λοιπόν, φτάσαμε στο Νις, βρήκαμε ένα ξενοδοχείο στο booking και τώρα πάμε να το κλείσουμε με την ελπίδα του να έχει δωμάτια, γιατί δεν έχουμε κλείσει τίποτα προφανώς. Πάμε μέρα με τη μέρα. Κάτσε να πάρω τα διαβατήρια. Εδώ είμαστε. Και πάμε να κάνουμε, έτσι και τα κλείσουμε και έτσι και έχει και δωμάτια. Πάμε να κλείσουμε τα δωμάτια. Πάμε, κάνουμε μπάνιο, ετοιμαζόμαστε και πάμε έξω για φαγητό. Αυτό εδώ είναι το ξενοδοχείο. Πάμε μέσα. Αυτό είναι το δωμάτιο, παιδιά. Λοιπόν, εγώ θα πάρω αυτό το κρεβάτι. Εδώ. Κρεβατάρα. Τι θέα έχει. Εντάξει, δεν έχει καμία ιδιαίτερη θέα, αλλά... Οκ. Εδώ, άραγε. Τι να συνέβη. Κάτι κακό συνέβη εδώ. Πάμε κάτω να συναντήσουμε και τους υπόλοιπους και πάμε για το φαγητό. Κάτσε, γιατί βλέπω να του λοκολιάζω στα σκαλιά και να τα μετράμε τα δόντια στο τέλος. Σε γαμιστρώ να μας έδειξε, δεν ξέρω αν το καταλάβω. Εγώ σας έδωσα πάρα πολλές επιλογές. Άστα τώρα. Ποιος διάλεξε τι, υπάρχουν καταγεγραμμένα εδώ όλα. Εδώ είναι. Να απολαύσουμε την πόλη. Ποια πόλη ρε παιδιά ακριβώς, δηλαδή τώρα με κοροϊδεύετε όλοι. Τι είναι λέξη, δεν είμαστε πόλη. Ρε μαλάκα, ωραία, λοιπόν περιμένω εδώ. Οκ, με την Ξένη και την Έλλη, περπατήστε άμα θέλετε, βρείτε πόλη και πείτε μου. Γιατί που εννοείς ότι όλο αυτό εδώ δεν είναι πόλη. Μες στην πόλη. Αλέξης ο Κράμπας. Τον Κράμπα. Στις μύτες Αλέξη, στις μύτες. Είναι και το in μαγαζί αυτό εδώ μεταξύ. Και περνάω σαν συγκαμένος. Θα κάτσουμε στο in. Αλέξης ο Μεσόκοπος. Εκτός από το Κράμπας έγινε και Μεσόκοπος τώρα. Το θέμα είναι ότι θα ανέβει όντως έτσι μέχρι πάνω. Πάμε. 3 days later. Έλα πάπου, έλα γεράκο. Έλα δώσ' μου και την ωραία τώρα χεράκι. Έλα γεράκο. Έλα μου. Οκ. Μπράβο. Καληνύχτα. Πάμε για ύπνο. Καλημέρα, είμαι έξω από το ξενοδοχείο. Η ώρα είναι 8, οι υπόλοιποι προφανώς και κοιμούνται και καλά κάνουν να ξεκουράσουν γιατί έχουμε πολλές ώρες πάλι σήμερα ταξίδι. Οπότε εγώ σηκώθηκα νωρίς γιατί είδα από το παράθυρο ότι έχει κάτι γραμμές τρένου. Οπότε θα σηκώσω αεροπορία να δούμε τι γίνεται.
Πώς είμαστε? Καλά, εσείς? Πάντα καλά. Μπράβο. Καλά, τέλεια. Καλά, τέλεια. Να είσαι καλά, καλά να είσαι. Δεν μας άδωσαν. Εντάξει, μια χαρά. Οκ. Λέει αυτός το παιδί με την κάμερα πρέπει να διαγράψει όλα τα αρχεία. Έγινε. Και Και τους είπα δεν υπάρχει πρόβλημα, θα σας τον φέρω εκεί πέρα, να έρθει να τα διαγράψει και να μας δώσει τα διαβατήριά μας. θα τα διαγράψω. Σίγουρα. Πάμε να βρούμε κάτι να φάμε και συνεχίζουμε την εξερεύνηση των Νης πριν φύγουμε για Ουγγαρία. Φρέντο εσπρέσο στο Νης. Μία. Ποιο γήπεδο είναι? Να το Τι λέει εκεί πάνω? Εδώ είναι η είσοδος για το κάστρο. Λοιπόν, είμαστε πάνω από τη γέφυρα. Πίσω μας είναι το κάστρο και μπροστά μας εκτείνεται η μοντέρνα πόλη. Εδώ είναι η κεντρική πλατεία του Νης. Θα φύγουμε τώρα. Θα μπούμε στο αμάξι και θα συνεχίσουμε για Ουγγαρία. Ναι. Καλό μας ταξίδι. Να είσαι καλά! Το ξέρουμε, το ξέρουμε. Το έχουμε! Αφού ήρθαμε. Ναι, Λονδίνο. Καλό δρόμο να έχετε. Επίσης! Πατριώτης. Νομίζω ότι θα μας ελέγξουν τα πάντα. Δυθείτε.
Μία. Άρα, περιμένουμε. Κάπου κάτι έγινε που. Όχι, δεν έχει γίνει κάτι, εντάξει. Προχωράνε τώρα, προχωρήστε λίγο. Μισό αυτοκίνητο. Βουδαπέστη, φτάσαμε και εδώ. Οπότε, τώρα πάμε να βρούμε το ξενοδοχείο, πάμε να ετοιμαστούμε, να κάνουμε ένα μπανάκι και να βγούμε για φαγητό. Λοιπόν, μου αρέσει πάρα πολύ. Είμαστε στο ξενοδοχείο. Είμαστε στο υπόγειο πάρκινγκ και μας κλείσαν τα φώτα. Πάρα πολύ ωραία. Και κάπως έτσι λοιπόν ξεκινάνε τα θρίλερ. Ορίστε. Πάτε, βλέπετε εσείς ο Θεός και η ψυχή σας. Πάμε. Μάλλον εδώ είμαστε. Όχι. Το κουμπί. Είμαι σίγουρη για το κουμπί. Είναι έξω και δίνω αυτό. Ωραία, δεν είναι το κουμπί. Το πάτσαμε. Είναι μια πόρτα. Από εδώ. Σίγουρα. Από εδώ είναι. Είναι ανοιχτή. Push button to open the gate, ορίστε. Φύγαμε. Βρήκαμε την έξοδο. Ωραία περιπέτεια. Ωραία. Μείναμε μόνοι μας στο σέρ. Τι ωραία πράγματα. Λοιπόν, πάμε στον έκτο και μετά από εκεί πάμε ποδαράτο στον 7ο. Να τα παιδιά, πάμε πάνω. Έλα, σπορτ. Πάνω. Ναι, σπορτ 7. Άλλα, ήρθε να το. Δεν βλέπουμε την τύφλα μας. Είναι βράδυ. Έτοιμοι. Βάλαμε και το φουτεράκι μας. Και πάμε για το φαγητάκι μας. Ωραία, ήρθαμε στη Βουδαπέστη να φάμε σουβλάκια. Ήρθαμε στο Pizza King για να φάμε γύρο. Βρείτε το λάθος σε αυτή την πρόταση. Ευχαριστώ. Δεν πρέπει να μετανάστες και δεν είναι φάση. Λεπτά δεν θέλω. Ναι, όμως, αν δεν ξέρετε ο Δήμος. Θέλω και εγώ να πειρνάω. Πού έχει. Καλή μας όρεξη. Έλα, εδώ. Σαν ποτάμι, Εγώ το έμαθα προχθές. Ποιο? Μαγνητικά. Όχι, πετάει άμμο. Άμμο. Είχα μια διαφωνία στο κόφιλο που μας το είπε το παιδί που δουλεύει στο κόφιλο και γελάγαν όλοι. Και πήγαν τηλέφωνο τα παιδιά να το
και τέτοια. Βρισκόμαστε στη Βουδαπέστη. Και πάμε για ύπνο. Και πάμε για ύπνο. Γιατί έχει πάει αργά. Γιατί έχει πάει αργά. Και θέλουμε να βάλουμε ξυπνητήρι να ξυπνήσουμε νωρίς. Δώρο ένα νεράκι. Το δικό μου νεράκι το πήρατε. Δώρο ένα νεράκι του Μιχάλη. Α, το πήραμε. Μιχάλη, πάμε να κάνουμε bodybuilding. Μια χαρά. Πάμε. Στα 10 μέτρα, εδώ είναι. Θα τσακιστούμε. Ξυπνήσαμε, η ώρα είναι... Τι ώρα είναι? 8 ώρα Ουγγαρίας. Ξυπνήσαμε. Πίνουμε ένα καφεδάκι που ακόμα και σε αυτό ο Χαβά ήταν άτυχος. Αυτός είναι ένας καφές και αυτός είναι ο άλλος καφές. Σε χαρακτηρίζει γενικά μια κολοφαρδία, έτσι αλλιώς. Και πάμε. Έχουμε δρόμο μπροστά μας. Έχουμε να εξερευνήσουμε πολύ πράγμα σήμερα. Λοιπόν, το ξενοδοχείο που μείναμε είναι από τη μεριά της Πέστης, στην καινούρια πόλη. Οπότε, εμείς τώρα φεύγουμε, περπατάμε και πάμε στην αγορά. Μπήκαμε και στην αγορά. Μεγάλη, μπαμπάτσικη. Βγήκαμε από την αγορά και συνεχίζουμε. Πάμε να ψωνίσουμε σουβενίρ. Hello. Thank you very much. Thank you. Have a nice day. You too. Thank you. And what?
Κοίτα, τουλάχιστον ξέρεις τι μ' αρέσει. Ότι από εδώ. Κοίτα, εμένα μ' αρέσει γιατί έχει παντού πράσινο. Έχει πράσινο, ακόμα και στις πλατείες, μέσα εδώ. Έχει πράσινο. Ναι, γιατί όχι. Πάμε να πάρουμε και τους υπόλοιπους. Ξυπνήσανε, θα ξυπνήσανε. Και να μην ξυπνήσανε, θα τους ξυπνήσουμε. 4 3 2. Τώρα είναι το 2. Παπάρια, κόλλησε το 3. 1. Ένα. Έγινε. Ποιο ένα. Έχουμε στο 2 είμαστε. Πούτσες. 0. Το πέτυχα αυτό. No loading sync. Έτσι. Zero flow. Zero flow. Μπράβο, αγόρι μου. Thank you. Λοιπόν, Μιχάλη, εκεί δεν είναι αυτό που είδαμε. Ναι, και το Art Cafe ήταν, αυτό εδώ που ήταν. Γενικώ βλέπετε τέτοιες είναι καφέ, έχει πολλά καφέ. Έχει και breakfast, εδώ είμαστε. Hello. Παιδί, συγγνώμη, παιδί. Ναι. Εσύ με τα τασάκια. Εδώ το έχει πολύ σκόνη εδώ γύρω, στο άσπρο. Στα αρχίδια μας, κύριε. Μας τα φέρνει. Ευχαριστούμε, κύριε. Ευχαριστούμε, κύριε. Δεν κάνει τίποτα, κύριε. Για πες για το νεράκι, το ανθρακούχο. Βασικά μπορεί να είναι και σόδα, αλλά είναι για να πιείς πρώτα έτσι λίγο ανθρακούχο, να σου καθαρίσει η γεύση, για να νιώσεις μετά τη γεύση του καφέ, την ποιότητα του καφέ. Να καταλάβεις ότι θα πιείς καλό καφέ, κατάλαβες. Ξέρεις τι μπορώ να καταλάβω. Έχεις στην Αθήνα που έχουν μαλάκα με τη μία ρόδα Volt. Με τη μία. Παιδιά με τη μία ρόδα. Το one wheel. Ναι. Μαλάκα τη σκοτώνεται αυτή. Με τη μία Όχι, ρόδα άμα το τι? ξέρεις. Volt. Ούτε πατίνουν ούτε τίποτα. Μία ρόδα. Volt στην Αθήνα. Έλα, τέλειο. Πώς το κάνω αυτό. Είναι με το μάτι. Ναι, ναι, τίποτα. Ναι, με το μάτι. Το ξέρετε ότι αυτό με το one wheel έχει και αγώνες. Γίνονται. Ό,τι έχει ρόδα γίνεται αγώνα. Πιο πολύ. Είναι λίγο μεγάλο, είναι λίγο μπαμπάτσικο. Είναι μπαμπάτσικο. Είναι μπαμπάτσικο το κρομαντάμ. Άντε, καλή μας όρεξη. Συνεχίζουμε, φάγαμε, πήραμε ένα καφεδάκι για το δρόμο. Πάμε να πάρουμε το αυτοκίνητο και πάμε προς το κέντρο. Bowling, να παίξουμε bowling με τον Άλεξ. Αφήστε τες. Ρε, παίζει να συρθεί να Έλα, αφήστε τες. να ξαπλώσει και να συρθεί. Δεν θα διαλύθουν. Για φάλε εσύ. Θα γίνει κόλλος ρε μαλάκα. Θα γραφεί. Πάμε. Και χαμάρι. Αυτή δεν πήγε μακριά. Πόσα λεπτά να λείπει να μάξει. Το περπατήσαμε πολύ περισσότερο. Είναι μια ευκαιρία, ξέρω εγώ. Ο Γερτής φυρίζει, η μεγάλη στιγμή. Παίρνει φόρα. Βρισκόμαστε στη Βουδαπέστη. Είναι ωραία. Αυτό. Ήρθε ώρα να φάμε. Να βγάλω το σνακ μου. Τσιγάρο, πορτοκαλάδα. Είναι φίλοι.
Ναι, αμέ. Είναι. Μαζί και εδώ. Λοιπόν, φεύγουμε από Βουδαπέστη Ναι. και πάμε Βιέννη. Και τέτοια. Και μετά τη Βιέννη Έχουμε... Πώς είναι που μετά από τη Βιέννη? έχουμε 2,5-3 max ώρες για τη Βιέννη και μετά τη Βιέννη Leeds. Άλλες τόσες ώρες? Καβλίτς. 2 ώρες. 2 ωρίτσες. Καλό μας ταξίδι. Είμαστε Αυστρία. Πατήσαμε Αυστρία. Άλλη μια χώρα στο road trip. Ναι, σταματήσαμε να πάρουμε μια βινιέτ και συνεχίζουμε για Βιέννη. Ραντεβού εκεί. Κατουργέμαι να θα κάνω κράτη να πάμε την Βιέννη. Για την Αγκράτεια. Τη Στιρέλα. Αλέξη, Και πάμε. Στο έψιλε. μου είναι τσαλακωμένη. Το κάσο. Τη Στιρέλα. Φτάσαμε Θα το Βιέννη. καταλάβουμε σίγουρα. Να δω πώς θα μπούμε. Εδώ, κάτι κάνει. Το εισιτήριο το πήρατε? Εισιτήριο, το πήρες. Εδώ. Εντάξει, μια χαρά. Πάμε, άτα στη Βιέννη. Έχει ψολόκριο. Έχει λίγο ψόλο. Τώρα πάμε να την εξερευνήσουμε. Πού το? Την ψυχρούλα του την έχει, αλλά ταυτόχρονα είναι και πάρα πολύ ωραία. Στο δεύτερο όμως είπε. Στο δεύτερο, αυτό είναι το πρώτο στο είναι. Σαν σχολείο έχουμε χωριστεί, τραβάς. Έχουμε χωριστεί, έχουμε 1,5 ώρα ο καθένας να κάνει το πρόγραμμά του. Αυτό, καλή φάση. Αυτό, χωρίς περιορισμούς, χωρίς τίποτα.
Τι να κάνω. Αποθήκη. Αποθήκη. Όχι, όντως. Αποθήκη. Ούτε ναι. Βιέννη by night. Και προχωράμε. Πάμε να δούμε αυτό και το περίεργο άγαλμα που έχει εκεί. Να δούμε και τι είναι. Είδαμε το καθεδρικό ναό του, πώς τον είπαμε? Στέν Στεφάν. Πάμε να δούμε και αυτό και το περίεργο άγαλμα. Φαίνεται ενδιαφέρον. Άγαλμα γλυπτό. Κάτι είναι τέλος πάντων. Πάμε. Πάμε και τα δελφινάκια. Ωραία, επικοινωνώ με βάζει. Άρα στην κάμερα τι έχω μόνο, το Σεν Στέφαν. Αυτό τι είναι? Άμα ξέρετε, γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Θα το εκτιμούσα. Δεν έχω ιδέα τι είναι. Ηχούν οι καμπάνες. Κάτσα πάμε από εδώ, μην κόψουμε τη φωτογράφηση των ανθρώπων στη μέση. Έχει μπύρες, έχει hot dog, έχει λουκάνικα, έχει τσιγάρα και έχει και αλέξη. Έγινε. Και έχει ένα χαβάι που το έχει ξεκολλιάσει το hot dog. Καλά κάνει το παιδί. Δεν πώς θα διατηρήσουμε αυτό εδώ το πλάζι? Κι άλλο ένα. Για μένα. Φεύγουμε και από Βιέννη και πάμε, που είπαμε ότι πάμε? Λίντς. Και πάμε στο Λίντς λοιπόν, όπως. Τι έγινε, θα πέσει η Αλέξη? Δεν πέφτει. Ζήχεν. Αυτό δεν είναι αυτό. Το αμάξι που είδαμε στον δρόμο, μαλάκα. Το αμάξι του δρόμου. Δεν είναι αυτό. Όχι αυτή η πίστη. Ναι, δεν είναι αυτό. Να ταΐσουμε το μασίνι. Στάση να ταΐσουμε το αυτοκίνητο. Πάμε για ύπνο. Και πάμε για ύπνο. Στο Sleep Hotel. Πάμε να ανακαλύψουμε το Sleep Hotel. Τι είναι? Αυτός εδώ το ξέρει, αλλά δεν μας λέει. Δεν μπορώ να πω τίποτα. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε και κάτι να τσιμπάμε μέσα στο βράδυ. Πού είμαστε? μες στην ερημιά του Θεού είμαστε. Είμαστε ελάχιστα πριν το Λίντς. Κυριούλης αυτός έτσι.
Φτάσαμε και στο Lynch. Η ώρα είναι περασμένη η ώρα. Οπότε τώρα θα πάμε για ύπνο. Στο time to sleep. Αυτά. Και θα δούμε αύριο το χωριουδάκι. Τι λες? Πού να το έχει το καβάτζι? Έχει καραμελίτσα. Κοίτα. Καραμελίτσα. Ξυπνήσαμε σε αυτό το ωραιότατο ξενοδοχείο. Πάμε να κάνουμε μια γρήγορη εξερεύνηση στο Lynch και φεύγουμε για Φραγκφούρτη. Πάμε να φάμε λουκάνικα Φραγκφούρτης. Έχουμε αρκετό δρόμο σήμερα, 6 ώρες περίπου, οπότε δεν μας παίρνει και πάρα πολύ να κάτσουμε εδώ στο Lynch. Ναι, αυτά. Καλημέρα. Αλλά. Καλά κρασιά. Ορίστε ρε μάλλον, στα καλύτερα μας έχει φέρει ο Αλέξης πάλι. Στα καλύτερα. Πρώτο πράγμα. Αλέξη, απλά το κάνουμε κράτα μέσα. Είναι το καλοκαίρι, 40 βαθμοί έξω, 60 στο δωμάτιο hotel Guveris. Συναρπαστική εμπειρία. Μην το χάσεις. Κάνε την κράτησή σου online, γιατί είμαστε και high-tech. Guveris. Δεν φάζω, μην πω διεύθυνση. Hotel Guveris. Μια συναρπαστική εμπειρία που δεν πρέπει να χάσει κανείς. Πού βρισκόμαστε? Είμαστε στο Lynch. Κάτσε με για τρέξιμο σήμερα, αλλά ξέρω έτσι. Για δείξε μας ρε Χαβάη. Έτσι τρέχουμε. Στο Lynch. Συγκεκριμένα στο Lynch έτσι τρέχουνε? Ναι. Λοιπόν, φτάσαμε και στο Lynch. Πάμε να δούμε τώρα το ποταμάκι, πάμε να δούμε κάτι να φάμε. Πάμε να κάνουμε καμία γρήγορη βόλτα. Αυτά, τελείωσε και ο καφές, πάμε να πάμε για ένα καφεδάκι. Αυτό εδώ. Τα καπουτσίνα. Τα καπουτσινάκια.
Ήρθαν τα καπουτσινάκια. Σε ένα ελληνικός καφές με το τρόπο. Νερατζάκι φέρνουν εδώ. Στην Κύπρο σου φέρνουν νερατζάκι, να ξέρεις. Όντως. Μα στην Κύπρο σου φέρνουν ελληνικό καφέ μαλάκα τρομερό, έτσι, έχει μαλακίες. Λοιπόν, αλλαγή σχεδίων. Είμαστε στο Λίντς και αντί να πάμε Φραγκφούρτη, που πάμε? Καλσρούι, άμα φτάσουμε. Αν δεν φτάσουμε θα πάμε στο Θα φτάσουμε, μια χαρά θα φτάσουμε. Όλα Πάμε. καλά. Δικό σας. Πάμε. Περίμενε. Από εκεί, Δεν ανοίγει η πόρτα μου εκεί. Άνοιξε. και από εδώ είναι. Σωστό όροφο είμαστε. Ορίστε. Να το. Είμαστε και άπια. Και πού πληρώνει. Δεν πληρώνεις. Λογικά όταν θα φεύγεις θα σου έχει τις μπάρες καταβασμένες. Οπότε θα βάλεις το ticket και πληρώσεις. Θα το κάνουμε σαν το Mr. Bean που περίμενε να μπει κάποιος για να βγει. Έγινε. Εγώ βάλω τη ζακέτα Ναι, και εγώ. Έχεις και αγγλικό αυτοκίνητο, είναι καλά. Αλέξη, δεν θέλεις κολοδάχτυλα σε όλο τον κόσμο. Ψήσου λίγο. Όποιος συναντάς κάτι κολοδάχτυλα. Λοιπόν, την κάμερα. Ωραία το φτεράκι στην εμπόλεψη, θα το τιμήσω για μετά προφανώς. Είναι η φάση θα το βγάλω και εγώ λογικά. Και εγώ τώρα το βγάλω. Καφέ, θα στο πλήν. Τι έχει? Καφέ. Αλλά ούτως ή άλλως. Ήτανε. Πάτσαμε το πόδι μας και στη Γερμανία. Πάμε να φάμε στα Burger King. Είμαστε κάπου στη μέση του πουθενά της Γερμανίας. Δεν είναι το πουφάν. Ένα πουρφάν. Και καλά ένα πουρουφάνε ρε. Και του λέω καλαμάκι. Εν τω μεταξύ, όντως, πας είχα βάλει. Το πρόβλημά μου όταν γίνει και δίχως σου όταν θα έχεις με ένα σύννεφο δεσμό και μόνο εσύ μ' αυτό το εαυτό σου. Εγώ να ξέρεις να τραβιέμαι Τραγουδάω. Εγώ να ξέρεις Τραγουδάω. αυτός με κοροϊδεύει. Εγώ την κοροϊδεύω. Περίμενα να το δακώσω μία. Έλα ρε. Τι έλα ρε. Α! Είμαστε στο Καλσούι. Φτάσαμε. Πάμε να βρούμε το ξενοδοχείο. Διασχίσαμε σχεδόν όλη τη Γερμανία. Σε ευθεία. Φτάσαμε Καρσρούι. Πάμε και στο ξενοδοχείο. Αχ, πιάστηκα ρε. Έχει ένα ζελεδάκι μέσα. Θα δούμε σκαλιά. Γαμίστε όλα τα κλείστα. Μάλλον θα δούμε και το ναι. Να συνεχάμε. Πάμε. Θα δούμε. Χαίρετε, γεια σας. Okay. Κοίτα, αν υπολογίσεις ότι στα τελευταία 3-24 ώρα έχουμε γυρίσει 4 χώρες. Και πόσες πόλεις? 6. Και 6 πόλεις. Δεν είναι και λίγο. Περίμενα να το πω διαφορετικά εγώ, περίμενε. Εκτός της Ελλάδας.
Σε πόσες χώρες μείναμε το βράδυ? Σε 3. Σε 3 μείναμε, Ουγγαρία και Αυστρία. Και πόσες πόλεις είδαμε? Σήμερα Γερμανία. 1, 2, 3, 4, 5 με αυτή. Na, bis du drauf bist. Ξενία, σε έχασες. Τι λέει? Τι πράγμα? Τσακωθήκαν. Πάλι. Αυτό μου μοιάζει. Ποιος τσακώθηκε? Ο Αλέξης με τη Θεματικό είναι πάλι το δωμάτιο. Ε? Τι σου έχει τύχει, τι θεματικό Έλα, είναι? μπες μέσα να το δείξω. Το φοβούμαι. Έλα ρε, μπες. Ορίστε, για δεν την κουρδεόλα. Πολύχρωμη κουρτίνα. Ωραίο είναι ρε. Εμάς μας έχουν σε σκοτεινά, μου φαίνεται. Είναι λίγο creepy, μου φαίνεται εδώ με τα καλώδια. Ναι, τι είναι αυτό? Τι άμπορε, αφού είναι σκοτεινά. Έχει και γραφιάκι, έχει και μπρίζες. Έχει πολλές μπρίζες. Έχει 1, 2, 3. Να τη φας και να είναι μπανιέρα. Για μωράκι. Είναι η μπανιέρα για μωράκι. Μια χαρά. Κοίτα όμως έξω μαλάκα. Κοίτα εδώ πεζόδρομος. Πω φίλε, εδώ να κάτσει μια μέρα ολόκληρη έτσι. Να δούμε καφέ. Μόλις κατεβήκαμε από το ξενοδοχείο και πάμε κάτι να βρούμε και να φάμε. Αυτό λοιπόν που βρήκαμε να φάμε ήταν ακριβώς έξω από το ξενοδοχείο και είναι ένα μεξικάνικο. Αυτό. Έξι, 5, 4, 3, 2, 1. Σπίτια σας. Να σου πω κάτι, νομίζω ότι μας δουλεύει. Πριν δεν έγραφε 19. Τώρα 4,5 λεπτά εγώ δεν πατάω συνεχόμενα ρεκ. Αυτό ήταν η βόλτα μας για σήμερα. Πάμε πίσω στο ξενοδοχείο. Και ναι, θα βγούμε και αύριο το πρωί να τη δούμε. Οπότε καλή νύχτα. Για να κλείσει. Αυτό είναι κλειδί. Μην μπερδευτείς με κάτι άλλο. Αγάπη. Για πείτε. Γεια σου. Φαίνεστε όλοι. Είμαστε από το Χαβάη, παίζει εδώ. Φαίνομαι κι εγώ. Λίτσα σας. Παιδιά, αυτό είναι πολύ σουρεάλ εδώ. Τέλο. Καλημέρα, καλημέρα από το Καλσρούι.
Ω, δεν βλέπω την τύφλα μου, γκαβώθηκα. Αλλάξαμε το πρόγραμμα. Εχθές ήταν να πάμε να μείνουμε στη Φραγκφούρτη, αλλά τελικά ήρθαμε στο Καλσρούι. Διασχίσαμε όλη τη Γερμανία. Είμαστε όμως πάρα πολύ κοντά στη Γαλλία και όπου θα πάμε σήμερα, και πιο συγκεκριμένα στο Παρίσι. Οπότε ετοιμαζόμαστε, τρώμε κάτι και φεύγουμε για Παρίσι. Η διαδρομή είναι περίπου 6 ώρες non-stop. Αλλά εμείς κάπου θα σταματήσουμε, οπότε το κάνουμε κάνα 7ωρο, 8ωρο. Οπότε καλό μας ταξίδι! Φεύγουμε και από εδώ. Έγινε. Πάμε χαβάρι. Πάμε. Ζούμε σαν μποέμιδες. Ούτε καν θυμάμαι, λοιπόν, θα σου πω. Βόρεια Μακεδονία, Σερβία, Ουγγαρία 3, Αυστρία 4. Πού πάμε, ρε? Στο 1. Στο 1. Ναι, για να... Α, πάμε να κάνουμε τέτοιο. Ναι. Οπότε μετά έχουμε Γερμανία 5 σήμερα. Τι είναι αυτό, ρε? Και πάμε στην 6η που είναι η Γαλλία. Φύγαμε. Είναι πολύ χαμηλά, ρε. Θα το είπα. Ξέρεις, τώρα ο κόλος να με τρίβεις βραβιάτικα, Έλα, χαίρο μου. Έκανα λίμπο. Σκουπίσαμε. Τα έχω κάνει όλα λίμπα. Έλα, Χαβάη. Έλα, εσύ τάσου. Με την τσάντα μαζί. Πασαρτάν. Καραγιώζη, δε. Πάμε. Καθί. Μέχρι εκεί πάει. Κάτσε να δοκιμάσω κι εγώ, Με Περίμενε. την κάμερα μαζί. Θες να το κάνουμε την κάμερα μαζί? Σε τραβάει. Δεν τραβάει. Τέλεια. Μας Πάμε. έκανε μας ήταν και γελά. Δεν μπήκε. Σας το είπα, μπήκε μια κυρίουλα, μα θέλετε να μπείτε. Έλα, έλα Μιχαλιό, το έχεις. Το έβγαλε. Περίπτωση, αυτό κανείς δεν θα το κάνει. Λοιπόν, άλλη μια χώρα που πατάμε. Γαλλία, με το περάσαμε τα σύνορα της Γερμανίας, σταμάτησαμε για μια σύντομη στάση, να πάρουμε κάτι να πίνουμε στη διαδρομή. Οπότε,
Καλώς ήρθατε στη Γαλλία. Επόμενη στάση, Παρίσι. Φύγαμε. Δυνάμωσε εδώ. Μπροστά τα μάξι πήγαινε. Πάμε! Δεν είναι αυτό. Χοτέλ Σούλι. Χωτάτο! Πού το? Να το! Χοτέλ Σούλι! Σούλι. Ο Σούλης. Σούλι. Είμαι πολύ περίεργη για το πάρκινγκ, αγάπη μου. Πάρκινγκ δεν παίζει κάτι. Μια χαρά είναι. Έλα, τέλειο είναι. Έλα ο Σούλι. Ωραία. Τώρα ψάχνουμε να πάει για πάρκινγκ. Τώρα τι κάνουμε? Παρίσι λοιπόν. Η χώρα του φωτός και του διαφωτισμού. Πάμε να βρούμε το ξενοδοχείο. Πάμε να ανακαλύψουμε το ξενοδοχείο. Να εξερευνήσουμε το ξενοδοχείο. Και πάμε να κάνουμε βόλτα. Λοιπόν, πλησιάζουμε στο χοτέλ Σούλι. Σούλι. Δεν ξέρω κατά πόσο θα πάει καλά αυτό. Τέλος πάντων. Μας λέει ότι θα έχουμε επισκέψεις. Φήμες λένε ότι θα έχουμε και κατοικίδια το βράδυ. Φήμες λένε ότι ίσως να μην βγάλουμε και το βράδυ. Ρε μαλάκα, η Γαλλία είναι hip-hop ρε μαλάκα. Η Γαλλία είναι hip-hop. Τι Αγγλίες και... Τώρα το κατάλαβες. Ωρε φίλε. Street food Mediterranean. Ναι. Θα σου αρέσει και το παιδάκι πάρα πολύ. Άρα κάτι έφαγε από το... Έλα, δεξιά. Από το δεξί, παιδιά. Έλα, περιμένεις. In which floor? 3. 3. Okay. Πόσο θα γίνει από περίπτωση? Εντάξει, καμπάει. Παιδιά, το καλύτερο απ' όλα. Όχι. Ρέξε το λάτε λίγο. Άστο να το κάνουμε. Τα βήματα μας πρέπει να ακούγονται μέχρι το ισόγειο. 5 έως 8 είναι εδώ. Εκεί είναι ο δεύτερος φλόρ, εμείς είμαστε στο τρίτο. Σκέψου να έχουμε βαλίτσες μάλλον. Ούτε καν. Έλα εδώ, Και να κάναμε και όλα αυτά. Λες, Τα λέμε και πάρκινγκ. στο 9 είστε. 9 ή 12. Λυπάμαι αυτό που θα είναι στο 10. 9 είμαστε εδώ. Ποιοι είμαστε, εμείς είμαστε στο 9. Βαμμένο πάντως είναι, παιδιά, μυρίζει. Ναι. Και εδώ όντως. Έχει πέσει μεριμέτη εδώ. Στον τοίχο. Μυρίζει, είναι φρέσκο βάμενο. Φρέσκο, εσύ. Ναι. 2 μηνών.
Πώς δεν φτάναν άλλοι μέσα εδώ. Ή να μην το έχω καθαρίσει. Είναι πολύ ωραίο. Έλα ρε. Έλα ρε. Το κακολογήσατε ρε. Δουλάβα, κοίτα. Το κακολογήσατε λίγο. Αφού στέκεται, μην το ανοίξεις. Θα βγουν από μέσα, δεν ξέρω και εγώ. Κάπως πρέπει να πάρεις τα παπλώματα. Πώς θα τα παίρνεις από εκεί. Έλα ρε, ωραίο είναι. Ένα σας έχει φωτογραφία το παρέσι. Έλα ρε, το κλειδί μου είναι αφήσει γιατί... Εντάξει, το εντουζιά έχει διέλυθεί λίγο, αλλά μια χαρά είναι μωρέ. Πάμε λίγο, πάμε λίγο στους άλλους. Πάμε στους άλλους. Ελάτε παιδιά, πάμε μαζί μαζί. Στο Camden Town που έχω πάει, ήταν πολύ καλύτερα. Κάμισε ρε. Το δικό μας είναι πιο χλεμπονιάρικο. Πραγματικά είναι πιο χλεμπονιάρικο. Τι ωραίο! Κόζι, κόζι. Παναγία, άνοιξε ένα παράθυρο, ξεπρομίσουμε. Κόζι, κόζι. Αυτό εκεί μέσα, δες, είναι ο ρατατουής μέσα. Βλέπεις όμως από έξω. Κάτσε να δούμε, το κρεβάτι πέφτει. Για κούνησου λίγο πάνω κάτω. Ναι, αλλά έχετε παράθυρο που κοιτάει έξω. Για να το μπάνιο βλέπετε. Ναι ρε, μαλάκα χαμόνα παράθυρα. Ναι, εσύ. Κάτσε να δω. Άνοιξε τα όλα. Ναι, ναι, ρομάτο. Δεν ξέρω πού να κουμπίσω. Το μπάνιο είναι καλύτερο εμάς ρε. Σε εσάς είναι... Όχι, εντάξει θα γίνει. Μεγάλο ρε. Ναι, μάλλον. εντάξει είναι πιο μεγάλο. Να το δω και από μπορώ. Αφού είναι η βασιλική σου ήταν ρε. Μια χαρά είναι. Ωραία, να χεστούμε Μια χαρά είναι. τώρα. Εδώ είναι το σούλι. Όλο αυτό. Φαντάζεσαι έτσι και δεν το ξαναδώ για το άλλο. Όχι, δεν Γιατί είναι το Hotel de Sule. Πλάνο είναι hotel σούλι σκέτς. Λείπει ένα ντε. Πέντε λεπτάκια. Δεν ακούω τίποτα. Εγώ δεν έχω θέμα. Μπουλανζερί. Είναι τι και στις μπουλανσερί εδώ. Έχει μόνο μπουλανσερί. Merci, bonne soirée. Merci à vous. Good night. Bonne nuit. Ναι. Πού θα ερχόμασταν? Στον πύργο του Άιφελ. Όλος δικό σας. Σε αυτό το road trip φτάσαμε και Γαλλία. Απλά είναι φαντασμαγορικός. Δεν έχω λόγια. Καλημέρα από
το ηλιόλουστο Παρίσι. Ξυπνήσαμε και δυστυχώς δεν έχουμε πολύ χρόνο. Πρέπει να φύγουμε, να πάμε να προλάβουμε το τρένο που θα μας περάσει Αγγλία με το αυτοκίνητο. Στο Παρίσι το είδαμε χθες το βράδυ, οπότε μια χαρά. Πήγαμε, καλό μας ταξίδι. Αλλά πριν φύγουμε θα πρέπει πρώτα να πάμε κάτι να φάμε και να πιούμε και ένα καφεδάκι βέβαια, έτσι. Άντε. Πάμε. Εντάξει. Σάλα. Μια σύντομη στάση, να ταΐσουμε και το αμάξι και πάμε στο Καλέ για να πάρουμε το καραβάκι και να περάσουμε απέναντι στο νησάκι που είναι η Αγγλία. Άλλη μια φορά αλλαγή σχεδίων. Δεν θα πάρουμε τελικά το τρένο και θα πάρουμε το καράβι. Εγώ θα είμαι στην τρελή χαρά, πατρίδα. Ντροπή σου ρε μάλακα. Αυτούς σου ξεφυλισμένε. Ξεπουλάς την Ελλαδίτσα. Η Ελλάδα είναι μία, φίλε, εγώ αυτό ξέρω. Η Ελλάδα είναι η μάνα μας. Έτσι. Είμαστε στο Καλέ και περιμένουμε να μπούμε στο πλοίο που θα μας περάσει στο νησάκι. Έχουμε κανένα 2 ώρες αναμονή. Οπα. Μια χαρά. Για πες τη γνώμη σου. Τι να πω, όλα καλά. Για το ταξίδι. Το ταξίδι είναι φοβερό. Το ταξίδι συνεχίζεται. Φανταστική εμπειρία.
Σήμερα όμως είμαστε λίγο κουρασμένοι. Αρχίζει και πέφτει λίγο το. Βγαίνει κούραση σιγά σιγά, Μετά το Παρίσι λέει όμως μας ξεποδάριασε. Εντάξει, μια χαρά. Είμαστε στο Καλέ. Σε κάποιες ωρίτσες θα περάσουμε απέναντι στην Αγγλία. Κατευθείαν σπιτάκι. Ξεφόρτωμα όλα τα πράγματα. Και εμείς γυρνάμε Αθήνα 5 του μήνα. 6 ξημερώματα. Για την ακρίβεια. Θα είμαστε Ελλάδα. Οπότε το vlog αυτό θα τελειώσει μπαίνοντας στο αεροπλάνο για Ελλάδα. Μάλλον. Ναι, ναι. Ποτέ δεν ξέρεις τι θα γίνει μέχρι τότε. Εδώ αλλάζουν τα προγράμματα έτσι. Μπήκαμε και σε καράβι σε αυτό το ταξίδι. Μια χαρά. Και καράβι. Για να περάσουμε Αγγλία. Όλα τα έχει αυτό το ταξίδι. Όλα τα έχει, παιδιά. Όλα τα έχει. Και καράβι και τα πάντα. Πού είναι το σκυλάκι, Αλέξη? Γεια σου, σκυλάκι. Δεν θα πάθει τίποτα. Γεια σου, σκυλάκι. Θα με φάει το σκυλάκι. Εσύ. Νομίζω ότι έχει αρχίσει να πιάνει ναυτία. Νομίζω ότι έχει αρχίσει και κουνάει πάρα πολύ. Ακόμα όχι, αλλά θα το νιώσεις. Πάμε να περάσουμε το στενό της Μάνχης. Έχει και έξω. Πάμε έξω. Σε μια μισή ωρίτσα θα είμαστε Ντόβεν.
Μπήκαμε Αγγλία. Πού είμαστε? Είμαστε 5 λεπτά από το σπίτι, ούτε. 5 λεπτά από το σπίτι. Ήρυθ, ναι. Από το Ήρυθ. 5 λεπτά από το Ήρυθ. Αμάν. Τι έχει να πάρει εδώ? Όπα. Ένα τέτοιο για όλους. Εσείς που πίνετε κοκακόλα, γιατί εγώ Και 2 τέτοια. Εγώ δεν πίνω κοκακόλα. Καλά. Δώσ' μου. Αυτές 2 πάνε. Thank you. Bye. Thank you. Λίγο ακόμα και φτάσαμε. Φτάσαμε. Βασικά τι λίγο ακόμα, 1 λεπτό είναι. Δεν έχει σημασία. Τώρα αυτά θα πρέπει να τα πάρετε όμως σε πόδια. Εντάξει, και αυτά πόδια πάμε. Κάτσε να μπω να μου τα βάλεις. Να μπω να σου τα βάλω. Να μπεις να μου τα βάλεις. Μαλάκα ακόμα Α! θα στείλω, μου τσάπας μου σου στείλει. Ξανή, τρελό. Αγάπη μου, κάτσε να κατεβούμε. Ωραία, περίμενε λίγο. Αλέξη, να κατέβω, Έχω θα βρει ξεβάλει. μαλάκα. Ναι, να κατεβούμε. Περίμενε, όχι. Θα φύγει πολύ βάρος. Ναι, Άρε πούστη το βρήκα. περίμενε. Όχι ίσιομα, ναι. Εκεί, Αλέξη. εκεί, Εκεί δεν αριστερά. ακουμπάς. Εκεί δεν ακουμπάς Αριστερά τώρα. να φύγεις. Όχι. Εδώ πέρα έχει. Μπράβο, αριστερά. Όπα ρε Αλέξη. Εντάξει, λίγο είναι, λίγο. Ναι, τώρα στο τέλος. Εντάξει, like. Εντάξει, όμορφα, κοίτα. Άμα το δεν είναι. Τίμια από όλο το ταξίδι, στη δικιά σου. Μαλάκα. Δεν είναι πολύ. Το Blaze. Αν είναι δυνατόν σε όλο το ταξίδι δεν το έφαγε πουθενά. Ναι. Και το έφαγε μαλάκα εδώ που Στο γίνει. σπίτι του. Μαλάκα είναι μαλάκα, Δεν για είναι το αυτά τα μαλάκα. πράγματα, ρε φίλε. Για το. Πού είσαι, Αλέξη? Πού είσαι Αλέξη, πού κατοικείς? Πού μένεις Αλέξη? Αντιάστε όλα τα μάτια εδώ μέσα. Το σπιτικό του Αλέξη. Πώς έφτανε άλλοι μέσα τώρα? Να ράζουν. Το σπιτικό του Αλέξη. Παλατάκι. Είναι ωραίο ρε. Πάμε να φέρουμε τα πράγματα. Πάμε. Πάμε. Μην τα έχουμε μετά γιατί δεν τα φέρουμε ποτέ. Όλη αυτή δεν είναι πραγμάτια μας για το road trip. Όλα αυτά ήταν μέσα στα μάτια.
Καλημέρα. Φτάσαμε και στο Ρουθ της Αγγλίας. Φτάσαμε μέχρι εδώ. Πώς σου φάνηκε? Καλημέρα. Καλή φασούλα είναι. Μπαντοφλίτσα στην Αγγλία. Έχει ήλιο. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο πρέπει να ευχαριστήσουμε και το αυτοκίνητο που ξεκίνησε από Αγγλία, πήγε Αθήνα και από Αθήνα ξανά Αγγλία. Το Λονδίνο δεν θα το δούμε, δεν έχουμε χρόνο να το δούμε το Λονδίνο. Θα κάτσουμε εδώ γύρω στα προάστια. Το έχουμε ξαναδεί. Το έχουμε ξαναδεί το Λονδίνο έτσι κι αλλιώς. Ήρθε και ο Αλέξης. Καλημέρα Αλέξη. Καλημέρα Αλεχάνδρο. Έχει ήλιο. Μαλάκα έχει καλό καιρό, καλοκαίρι. Καλοκαιράκι. Κεράκι. Μες στο Για έλα τα Λονδινάκι. ποδαρά. Κλείς την πόρτα. Έτσι και πάμε. Και στούλα. Ξέρεις τώρα το τσάιν. Ναι. Η Μαριά δεν θα έρθει. Όχι ρε μαλάκα τώρα, σοβαρά. Τι? Κάτι κάνει. Εγώ δεικνύστηκα. Πάμε να ανακαλύψουμε πού δουλεύει ο Αλέξης. Για πάμε. Πώς λέγεται η περιοχή που δουλεύεις? Longfield. Lotfield. Μπράβο. Ζω στο Lotfield. Longfield. Α, καλά. Αυτό ξέρεις τι μου θύμισε, Ναι. την πόρτα μου. Πρέπει να ψηφίσετε την κάρτα που βάρανε στις φάμπρικες. Είστε. Τόπε, Ο παπαγάλος. Για πάμε. Πάει. Φεύγουμε και το τίμιο σπιτάκι του Αλέξη. Τα παιδάκια να πάρετε. Τις ξένες. Όχι, τις ξένες δεν είναι. Είναι μόνο του Άλεξ εδώ κάνει.